Καλησπέρα κύριε Τσαβολάκη. Καλησπέρα σας και στους ακροατές σας, τι κάνετε? Είμαστε καλά, φαντάζομαι ότι εσείς είστε και αρκετά καλύτερα. Εμείς είμαστε μες στο στούντιο, περιορισμένοι, ενώ εσείς είστε σε ένα ωραίο μέρος. Η ανδήποτη αλλαγή δεκτή. Βεβαίως. Η ανδήποτη αλλαγή. Στη θέση μου πάντως να μην είσαστε. Καταλαβαίνω. Πολύ δουλειά, πολύ τρέξιμο, όλα πάνε, πιστεύω να πάνε πάλι όλα καλά. Δόξα τον Θεό. Βέβαια. Τώρα κύριε Τσαβολάκη, αυτό είναι πάντα ένα θέμα. Όταν υπάρχει μια διοργάνωση που έχει μεγαλώσει χρόνο με το χρόνο, από το 2011 νομίζω είναι. Βεβαίως, είναι η 8η χρονιά φέτος. Η 8η χρονιά. Η δεύτερη χρονιά που διοργανώνεται από το Σύλλογο Τουριστικής Ανάπτυξης Μεταλλών. Μάλιστα. Να μας μεταφέρετε καταρχήν λίγο το κλίμα, κύριε Τσαβολάκη, έχει αρχίσει να έρχεται κόσμος, είναι από σήμερα η έναρξη, φαντάζομαι βέβαια το Σαββατοκύριακο, σίγουρα που και ο κόσμος έχει περισσότερο χρόνο στη διάθεσή του, θα είναι άλλη εικόνα. Πρώτον, να αρχίσουμε με τον καιρό. Ο καιρός είναι θαυμάσιος. Ωραία. Ένα αυτό. Δύο. Ο κόσμος από τις 12 ώρα έχει αρχίσει και έρχεται, υπάρχει αυτή τη στιγμή αρκετός κόσμος στα Μάνταλα. Αρχίζει η έναρξη, είναι περίπου σε μια μισή ώρα από τώρα. Αρχίζουμε με τις 7.30 περίπου με τα κίτρινα ποδήλατα. Κατά τις 9 παρά 9 και κάτι θα γίνει μια μικρή διακοπή. Θα μιλήσει για 3 λεπτά ένας φίλος δημοσιογράφος, ένας συνάδελφός σας, σχετικά με τα Μάνταλα. Θα ακολουθήσει ένα πεντάλεπτο που μας γυρίζει γιατί είναι τα Μάνταλα, γιατί ήρθαν τα Μάνταλα στην επικαιρότητα πριν το 1968, ποιος ήταν ο λόγος που ήρθε. Είναι ένα μικρό σημείο αναφοράς εκείνης της εποχής και συνεχίζει ο Διονύσης Σαββόπουλος. Τελειώνοντας στις 9.30. Απόψε ο Διονύσης Σαββόπουλος. Και τελειώνοντας ο Σαββόπουλος, παίρνει σειρά η Ματούλα Ζαμανή. Φουλ πρόγραμμα, κύριε Τσαβολάκη, απόψε. Για όσους φίλους μπορέσουν και φίλες να βρεθούν σήμερα Παρασκευή. Είναι όμως το πρόγραμμα γεμάτο και το Σαββατοκύριακο και βλέπουμε ότι και φέτος έρχονται σημαντικοί καλλιτέχνες. Δηλαδή αύριο θα είναι ο Βασίλης Παπακοσταντίνου και την Κυριακή... Αύριο είναι η μπάντα του 1550, είναι η μπάντα του Σταυρού του Νότου και μετά από μια απέτηση του αιώνιου έφηβου που το αποκαλώ εγώ του Βασίλη Παπακοσταντίνου, θέλει εκείνος να κλείσει τη βραδιά. Μάλιστα. Μετά από εκείνον δεν ήθελε κανέναν. Αυτό το απέτησε. Ήταν απέτησή του ότι η βραδιά θα κλείσει με αυτόν. Με εκείνον. 11 η ώρα λοιπόν αύριο. 11 η ώρα αρχίζει μέχρι όπου πάει. Όπου τελειώσει. Αυτό θα συμβεί αύριο το απόγευμα. Την Κυριακή για μένα αρχίζει με μεταφέρει πραγματικά στη δεκαετία του 70 και του 80 ένα φανταστικό συγκρότημα, οι 2000 GR. Οι 2002 GR, Ναι, βεβαίως. Για μας τους μεγαλύτερους είναι ό,τι το καλύτερο υπάρχει. Μας μεταφέρει στην εποχή μας, την εποχή του 80 με και τα ωραία τραγούδια. Ακολουθεί η Ελευθερία Ερβανιτάκη και οι Νοκουάρτες μετά. Νομίζω ότι προσπαθούμε να καλύψουμε όλα τα γούστα της μουσικής. Ναι, η μουσική που θα ήθελε ο καθένας μπορεί να επιλέξει έτσι να έρθει την αντίστοιχη μέρα. Να μας δώσετε έτσι και κάποια στοιχεία. Έχετε υπολογίσει τον αριθμό των επισκεπτών, κύριε Τσαβολάκη, τουλάχιστον πόσοι ήρθαν πέρυσι, φέτος περιμένετε τον ίδιο αριθμό και τι γίνεται έτσι, να μας δώσετε κάποιες χρηστικές πληροφορίες, γιατί φέτος λέει και θα υπάρξει και μεγαλύτερη κινητοποίηση της αστυνομίας από ό,τι μαθαίνουμε.
Μα η αστυνομία και όλες οι υπηρεσίες ανέκαθεν ήταν παρόντες σε αυτό το μεγάλο, γιατί πραγματικά είναι το μεγαλύτερο γεγονός της Ελλάδας, ως μουσικό φεστιβάλ. Είναι το μεγαλύτερο γεγονός. Η μετρήση αστυνομίας σε κάποιες αστυνομίες είναι περίπου, είναι χρονιά που το έχουν μετρήσει περίπου στις 80 με 90 χιλιάδες. Για το τρίμηνο μιλάμε. Ναι. Όπως καταλαβαίνετε, είναι μεγάλο γεγονός. Εμείς λοιπόν από τη μεριά μας τι έχουμε κάνει ως πλέον ως σύλλογος της αναπτύξης. Πρώτον φροντίζουμε για την καλύτερη, πώς να έχουμε η επισκέπτα μας. Να συνεχίζουμε να έχουμε όπως πρέπει, με τη βοήθεια της αστυνομίας και με την ιδιωτική φύλαξη, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη, εκ μέρους δικού μας, από εμάς, με μια τεράστια ομάδα 25 ατόμων καταλληλότητας, 25 ατόμων οι οποίοι καθαρίζουν επί 24ωρου βάσεως τα μάταλα, είναι μια πολύ μεγάλη επιχείρηση. Με δικούς μας ναυαγοσώστες, ό,τι προβλέπει ο νόμος του κράτους, οι οποίοι τη νύχτα επιβλέπουν, γιατί την ημέρα την ευθύνη του μέση η μονομετρική εταιρεία του Δήμου Πεστού. Ναι. Εκτός όμως της μονομετρικής που έχει την ευθύνη, εμείς έχουμε συν έναν ναυαγοσώστη σε κάθε βάρδια και δύο το βράδυ. Για πανενδεχόμενο. Έτσι όπως έχει εξελιχθεί, κύριε Τσαβολάκη, το φεστιβάλ, ήταν έτσι και που εσείς είπατε τα δύο τελευταία χρόνια ο Σύλλογος Τουριστικής Ανάπτυξης Ματάλων το έχει αναλάβει. Είναι έτσι όπως το φανταζόσαστε, κάνοντας δηλαδή και ένα απολογισμό, όπου να είναι θα είναι και μια δεκαετία. Είναι έτσι όπως το φανταζόσασταν ότι θα εξελιχθεί? Έχει περάσει μπλιγάδες. Θα θέλατε κάτι να διαφοροποιηθεί ενδεχομένως φέτος? Νομίζω υπάρχει και εισιτήριο, μαθαίνουμε αυτό. Ναι, όταν λέμε, κοιτάξτε, αυτά που ανέφερα ήδη, φανταστείτε ότι έχουμε όλα αυτά που είπαμε στις 35 μπαϊκαδόρους. Ναι. Δηλαδή 35 άτομα, τα εθελοντές, οι οποίοι ρυθμίζουν η κυκλοφορία των οχημάτων βοηθώντας την αστυνομία. Ναι. Η αστυνομία είναι σε κέρδες θέσεις, δεν μπορεί να κάνει το γνώμη μου. Ναι, σωστά. Σε τόσο μεγάλο. Μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο αριθμό ανθρώπων οι οποίοι δουλεύουν εδώ. Δηλαδή φανταστείτε ότι ένα μπαρ το οποίο είναι στην παραλία αυτή τη στιγμή και φέτος το εκμεταλλευόμαστε εμείς, έχει μέσα 35 εθελοντές. Και 10 και νομίζω 7 ή 8 εργαζόμενους. Ναι. Μιλάμε για ένα τεράστιο αριθμό ανθρώπων. Φανταστείτε ότι κάθε μέρα εμείς χρειαζόμαστε περίπου 300 με 350 μερίδες φαγητών. Κάθε μέρα. Ναι, για τους εθελοντές. Έχουμε τον Ιερό Σταυρό, ο οποίος είναι πάντα μας βοηθάει από την πρώτη στιγμή. Θέλετε να πείτε λοιπόν ότι το αντίτιμο αυτό που ισχύει φέτος θα δίνεται για αυτές τις παροχές? Όχι. Εντάξει, έχουμε κάποιες χορηγίες οι οποίες φυσικά δεν φτάνουν, αλλά για να αναβαθμίσεις ένα μουσικό φεστιβάλ, γιατί δεν είναι ένα φεστιβάλ ζωγραφικής ή ένα φεστιβάλ ηθοποιίας ή ένα φεστιβάλ, είναι μουσικό φεστιβάλ. Μουσικό φεστιβάλ σημαίνει καλλιτέχνης. Ναι. Όπου καλλιτέχνης σημαίνει πληρωμή. Και παρότι την κρίση, οι πληρωμές των καλλιτεχνών δυστυχώς παραμένουν σε πολύ ψηλά επίπεδα. Εάν θέλεις λοιπόν να κάνεις ένα ανταγωνιστικό φεστιβάλ και όχι ένα φεστιβάλ το οποίο απλώς να πάγεις απλώς σε μια παραλία πήγαινες για δύο και να θυμηθείς ίσως κάποια παλιά πράγματα, χρειάζεται και να ακούς πραγματική μια πολύ καλή μουσική. Όλα αυτά λοιπόν είναι λεφτά. Ναι. Μια απόφαση, εγώ νομίζω ότι ήταν μια σωστή. Για να κάνουμε λοιπόν μια αναβάθμιση στο φεστιβάλ, να φέρουμε ένα Σαββόπουλο, να φέρουμε από Κωνσταντίνο, να φέρουμε ένα Βανιτάκι ή στο μέλλον να φέρουμε κάτι καλύτερο, χρειαζόμαστε βοήθεια του κόσμου. Μάλιστα. Είπαμε λοιπόν το εξής.
ότι για όλο το τρίμερο και μόνο στο κεντρικό στέιτ το οποίο υπάρχει στην παραλία, στην κεντρική μου στη σκηνή, η οποία είναι ένα μικρό μέρος παραλίας των Μετάλλων που μας έχει παρακολουθεί από τη μονομετωχική εταιρεία του Δήμου Πεστού περιτραγμένο, μόνο για εκείνους που θα μπουν μέσα, για τρεις ημέρες είναι 5 ευρώ. Δηλαδή, 1,67 την ημέρα. Ναι, μάλιστα. Μάλιστα. Νομίζω ότι είναι ένα ποσό το οποίο είναι μη συζητήσιμο. Mm-hmm. Εντάξει. Ωραία, καλά κάνετε και το εξηγείτε, γιατί έχει συζητηθεί αυτό. Δίνετε την απάντησή σας για το συγκεκριμένο σημείο. Ναι. Σταμάτελα είναι ελεύθερα. Μάλλον η ταξιολογία, η καρτέρες είναι ελεύθερα. Ναι, ό,τι θέλει να καταναλώσει ο καθένας. Το οποίο πρέπει να πιώσει. Ναι, στο συγκεκριμένο που μας είπατε για τη μουσική σκηνή. Εμείς να ευχηθούμε, κύριε Τσαβολάκη, και φέτος να πάνε όλα καλά. Όσοι θέλουν να έρθουν, είναι μια ωραία περιοχή, να διαλέξουν την ημέρα που τους ενδιαφέρει και τους καλλιτέχνες που αγαπούν, να έχουν λίγη υπομονή, να φτάσουν εκεί και να διασκεδάσουν όπως αυτοί θέλουν. Απλώς θέλω να συμπληρώσω κάτι. Ναι. Όταν οδηγούμε, δεν πίνουμε. Σωστά το λέτε. Εκεί σταματάνε όλα. Σωστά το λέτε. Για να, είναι, να περάσουμε ωραία και πριν και μετά. Βεβαίως. Ερχόμενοι και επιστρέφοντας. Βεβαίως. Να επιστρέψουμε όλες τις δύο τους. Καλή συνέχεια να ευχηθούμε, κύριε Τσαβολάκη. Καλό τριήμερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω να σας δούμε κάτι. Να θα το παλέψουμε κι εμείς. Θα το παλέψουμε εκεί να, δούμε, να ζήσουμε και λίγο το κλίμα που φτιάχνετε κάθε χρόνο. Να είστε καλά, καλή δύναμη, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία. Να είστε καλά κι εσείς.